Λίγες μέρες μετά τη νίκη κόντρα στον Απόλλωνα με 1-0 και λίγες μέρες πριν από την αναμέτρηση με τον Παναθηναϊκό, βρισκόμαστε στο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης για να μιλήσουμε με έναν εκ των πρωταγωνιστών της φετινής προσπάθειας, τον ΣΕΣΚ Ρεγγίς, φυσικά πάντα με τη βοήθεια του Αλέξανδρου Μανιάτογλου. Καλημέρα, ευχαριστούμε πολύ για την φιλοξενία. Πρώτη ερώτηση φυσικά για την νίκη κόντρα στον Απόλλωνα και τις εβδομάδες προετοιμασίας που είχε ο Αστέρας, γιατί προερχόταν από 5 ανεπιτυχή, θα λέγαμε, αποτελέσματα. Sí, por tanto, buenos días, bienvenido aquí con uno de los protagonistas de esta temporada. Por tanto, la primera pregunta solo puede ser cómo nosotros vivimos el partido contra Apollon y la victoria. Y sí, fue un partido muy importante para nosotros desde el momento que tuvimos 5 partidos sin ganar. Y ahora tenemos un partido grande con Panathinaikos. Sí, pues la verdad es que fue un partido muy, muy intenso, porque es cierto que estábamos necesitados no de juego, porque veníamos jugando bien, considero, pero sí que estábamos necesitados sobre todo de puntos. Σίγουρα, για μας ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ήταν, το ζήσαμε με πάρα πολύ μεγάλη ένταση. Και αυτό για τον ευπρόσθετο λόγο του γεγονότος ότι παρόλο που στα προηγούμενα παιχνίδια η ομάδα, κατά την άποψή μου, είχε κάνει καλά παιχνίδια, δεν είχε καταφέρει να πάρει τους βαθμούς που άξιζε βάσει αυτών των εμφανίσεων. Οπότε ήταν ένας ευπρόσθετος λόγος για να ζήσουμε το παιχνίδι αυτό με τον Απόλλωνα με πολύ μεγάλη ένταση. Υπήρχε άγχος, είχε χαρακτηριστεί το συγκεκριμένο μάτς ως αγώνας επιβίωσης για την ομάδα. Por tanto, si crees que en este partido contra Apollon tuvimos alguna ansiedad, podemos decir, porque necesitábamos los puntos. Y si también crees que fue para nosotros un partido de sobrevivencia, que teníamos que ganar para sobrevivir en el campeonato. Puede ser que en algunas fases se notara cierta ansiedad, pero bueno, yo considero que es normal, porque nosotros, por ejemplo, vinimos de pretemporada haciendo muy buena pretemporada y ahora, así como es el fútbol, hemos empezado la temporada y por X factores pues no hemos conseguido los puntos que queríamos. Así que puede ser que se notara cierta ansiedad, pero bueno, yo creo que en esta liga es normal. Hay partidos que tienes que puntuar pase lo que pase, tienes que conseguir los 3 puntos y y sabemos que todos los partidos no van a ser así, pero es verdad que necesitábamos la victoria 100%. Ναι, σίγουρα νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι στο οποίο φάνηκε ότι η ομάδα σε κάποιες στιγμές του παιχνιδιού είχε ένα παραπάνω άγχος. Κάτι το οποίο βέβαια νομίζω ότι από μια άποψη είναι αρκετά φυσιολογικό, από την άποψη ότι η ομάδα είχε ξεκινήσει πάρα πολύ καλά, είχε κάνει μια προετοιμασία στην οποία ήταν ουσιαστικά αίτητη, με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και απέναντι σε δυνατούς αντιπάλους. Οπότε σίγουρα το γεγονός ότι όταν ξεκίνησε το πρωτάθλημα στους 5 πρώτες αγωνιστικές δεν είχαμε κάποια νίκη ήταν σίγουρα κάτι το οποίο και εμείς οι ίδιοι δεν το περιμέναμε. Πόσο μάλλον από την άποψη, από το γεγονός ότι η ομάδα έπαιζε καλά, δημιουργούσε αρκετές ευκαιρίες, θα μπορούσε να έχει κερδίσει και κάποιους άλλους αγώνες, δεν το κατάφερε. Οπότε ξέραμε πολύ καλά ότι αυτό το παιχνίδι ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ανεξάρτητο του τι θα γινόταν, πώς θα παίζαμε, πώς θα φαινόταν απ' έξω, έπρεπε να κερδίσουμε, έπρεπε να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Και αυτό το κάνουμε, είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Παρόλο που γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το πρωτάθλημα έτσι είναι, έχει δύσκολοκατάβλητες ομάδες, κάποια πράγματα μπορούν να σου πάνε κάποιες μέρες καλύτερα, κάποιες άλλες όχι τόσο, ωστόσο υπάρχει ακόμα πάρα πολύ δρόμο. Ποιο παιχνίδι θα ήταν αυτό που θα λέγαμε τον εκνεύρισε περισσότερο από τις 5 πρώτες αγωνιστικές, ποιο παιχνίδι θα ήθελα να ξαναπαίξει θεωρώντας ότι ο Αστέρας άξιζε κάτι καλύτερο. De los 5 partidos que habíamos jugado sin ganar, ¿cuál es aquel que te dejó más frustrado o enojado desde el momento que teníamos que hacer algo más? Porque, ¿cuál es el partido que querías jugar otra vez para tener otro resultado? Pues me quedaría sobre todo con 2 partidos. Sería, por ejemplo, el de PAOK aquí y el de Bolos ahí fuera. Pero creo que son momentos muy puntuales, son partidos donde tuvimos en muchas ocasiones. Y por ejemplo, lo que te digo, este fin de semana no hemos tenido tantas ocasiones como en otros partidos de la temporada, pero mira, hemos materializado una y siempre somos serios atrás
y hemos conseguido ganar, es lo que te digo. Repetiría estos dos porque fueron partidos donde considero que fuimos muy superiores. Μιας και με ρωτάς, αυτό που θα ήθελα να επαναλάβω ήταν όχι μόνο ένα παιχνίδι, δύο παιχνίδια θα έλεγα. Θα έλεγα και το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ και το παιχνίδι με τον Βόλο. Και αυτό γιατί θεωρώ πως και στα δύο αυτά παιχνίδια η ομάδα ήταν ξεκάθαρα ανώτερη από τον αντίπαλό της. Κατάφερε και δημιούργησε σωρία έτσι, μεγάλων ευκαιριών που δεν κατάφερε να πετύχει τα γκολ τα οποία χρειαζόταν για να πάρει τους τρεις βαθμούς. Παιχνίδια στα οποία η ομάδα πραγματικά δημιούργησε πάρα πολλές ευκαιρίες, ωστόσο δεν πήρε τη νίκη. Γι' αυτό και θα ήθελα να τα επαναλάβω αυτά τα παιχνίδια. Και εδώ θα ήθελα να πω σε σχέση με αυτό που είπα και πιο πριν, το γεγονός ότι το πρωτάθλημα είναι έτσι. Βλέπουμε ότι σε δύο παιχνίδια, παραδείγματος χάρη, εμείς είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες, δεν καταφέραμε να κερδίσουμε. Ενώ στο τελευταίο αγώνα με τον Απόλλωνα, καταφέραμε και κερδίσαμε, μην έχοντας τόσες πολλές ευκαιρίες όπως εκείνα τα δύο παιχνίδια. Απλώς καταφέραμε και πετύχαμε τον γκολ που θέλαμε, ήμασταν σοβαροί στην άμυνα και πήραμε το παιχνίδι. Ο οργανισμός του Αστέρα θεωρεί ότι τώρα αρχίζει το πρωτάθλημα, συμφωνεί με αυτό? Πρώτα απ' όλα, nuestro equipo cree que nuestro el campeonato para nosotros empieza ahora con esta victoria. Sí, también estás de acuerdo con esta opinión. A ver, técnicamente el campeonato siempre empieza desde el primer partido, ¿no? Pero sí que es verdad que cuando tienes una mala racha es importante ganar lo antes posible para así conseguir esa confianza y cambiar esa dinámica negativa. Y puede ser que esta victoria nos venga muy bien de cara a estos partidos porque yo creo que nos puede ayudar a seguir consiguiendo victorias y sí que puede ser que sea el principio de un cambio, de dar un golpe sobre la mesa. Για να είμαστε ειλικρινείς, από τεχνικής απόψης το πρωτάθλημα πάντα ξεκινάει από την πρώτη αγωνιστική, οπότε έχουν ήδη περάσει 6 αγωνιστικές. Ωστόσο, καταλαβαίνω αυτή την άποψη και την ενστερνίζομαι από το γεγονός ότι όταν προέρχεσαι από μια σειρά ανεπιτυχών αποτελεσμάτων, σίγουρα αυτό το οποίο θέλεις είναι να φέρεις ένα θετικό αποτέλεσμα όσο γίνεται πιο γρήγορα. Οπότε, από τη στιγμή που το κάνεις αυτό, γνωρίζεις ότι πλέον η αυτοπεποίθησή σου είναι σε άλλα επίπεδα. Μπορείς να κοιτάξεις το μέλλον και τα επόμενα παιχνίδια με μια διαφορετική προσέγγιση, με μεγαλύτερη αισιοδοξία και καλύτερη έτσι, νοοτροπία, μπορούμε να πούμε. Οπότε αυτό θεωρώ πως έτσι το μεταφράζει και ο οργανισμός της ομάδας Αστέρα, ότι για μας είναι ένα ξεκίνημα για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε, έχοντας βάση αυτό το αποτέλεσμα, να συνεχίσουμε τα θετικά αποτελέσματα στα συνεχόμενα παιχνίδια τα οποία έρχονται. Θεωρεί ότι ο Αστέρας μπορεί να επαναλάβει μια καλή πορεία όπως η περσινή απόψη θετικών αποτελεσμάτων συνεχόμενων αρχίνης γενομένης από τον αγώνα κοντά στον Παναθηναϊκό και τι γνωρίζει για τον αντίπαλο του Σαββάτου. Σύμφωνα με τον και el equipo puede hacer una serie de victorias consecutivas como hizo la época pasada y sí que conoces sobre nuestro próximo adversario Panathinaikos que puede ser el inicio para estas victorias consecutivas. Sí, por supuesto, creo que podemos conseguir esas victorias consecutivas como conseguimos el año pasado, porque somos prácticamente el mismo grupo, el mismo entrenador, la misma gente. Y sobre el Panathinaikos, pues sí, los conozco, es decir, son de los, para mí, y sobre todo este año, de los mejores equipos aquí en Grecia. Tienen muy buenos jugadores, también tienen mucha gente española y está claro que va a ser un partido muy complicado. Pero bueno, nosotros jugamos en casa, sabemos que aquí nos hacemos fuertes, tenemos que ser igual de fuertes que como éramos el año pasado en casa. Para así poder conseguir muchas victorias. Ναι, όσον αφορά το πρώτο σκέλος της ερώτησης, και εγώ το πιστεύω πραγματικά ότι μπορούμε να κάνουμε ένα σερί νικηφόρων αποτελεσμάτων όπως έκανε η ομάδα πέρυσι. Και αυτό το στηρίζω στο γεγονός ότι ουσιαστικά η ομάδα έχει τον ίδιο κορμό με πέρυσι, ίδιους ποδοσφαιριστές, ίδιο προπονητή, ίδιο κόσμο που να υποστηρίζει την ομάδα. Οπότε δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα, ούτε από το παιχνίδι μας έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Συνεχίζουμε να είμαστε οι ίδιοι έτσι.
σκληρή ομάδα που είχαμε και πέρυσι. Και όσον αφορά την ομάδα του Παναθηναϊκού, που είναι ο επόμενος μας αντίπαλος, θεωρώ πως ειδικά φέτος είναι μία από τις καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος, τουλάχιστον στις πρώτες αγωνιστικές από αυτό το δείγμα αγώνων που έχω δει. Έχει πάρα πολύ καλούς ποδοσφαιριστές, οπότε σίγουρα θα είναι ένας πολύ δύσκολος αγώνας. Ωστόσο, εμείς νομίζουμε ότι από τη στιγμή κιόλας που παίζουμε στην έδρα μας, είμαστε ακόμα πιο δυνατοί και μπορούμε να πετύχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα για να χτίσουμε πάνω σε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ και καλή επιτυχία. Μουτσες ευχαριστώ. Μπεν έξιτο.